Κύριε Παπακοσταντή, έχουμε φτάσει στις 23.000 συν τα 10.000 ευρώ που έχει δώσει ο πρόεδρος του Προμηθευτικού και Καταναλωτικού Συνεταιρισμού Ίνκα Χανίων. Έχει δώσει επίσης. Έχουν βγει καμιά εκτός συνόρων. Εκτός συνόρων, γιατί όπως καταλαβαίνουμε, ανάγκες υπάρχουν σε όλη την Ελλάδα και σε όλους τους νομούς. Πόσο μάλλον και στον νομό στο Ρέθυμνο μας δήλωσε ότι θα προσφέρει 5.000 μετρητά στην Ιερά Μητρόπολη Ρεθύμνης και Ευλοποτάμου για τις αντίστοιχες ανάγκες στα συσίτια που διοργανώνονται και εκεί. Επίσης, στο μέλλον θα πρέπει να δούμε το ενδεχόμενο να διεξαχθεί και εκεί ένας τηλεμαραθώνιος για το Ρέθυμνο. Πρέπει να είναι στα σχέδιά μας. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι ότι θέλω να ευχαριστήσω προσωπικά όχι μόνο τη διοίκηση της Νέας Τηλεόρασης και τον πρόεδρο, αλλά κυρίως τους εργαζόμενους. Να το τονίσουμε αυτό, διότι είναι άνθρωποι οι οποίοι επίσης βιώνουν την κρίση και τα δίνουν όλα απόψε για να μπορέσουν να κάνουν το καλύτερο δυνατό. Να ευχαριστήσω επίσης όλους τους καλεσμένους που ήρθαν με υπομονή, διότι σε αρκετές περιπτώσεις καθυστερήσαμε να τους παρουσιάσουμε στα πάνελ. Όπως καταλαβαίνετε, η ροή είναι πάρα πολύ γρήγορη και είναι πάρα πολύ δύσκολο να πετύχουμε ακριβώς την ώρα. Αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Κάθε προσπάθεια προς την κατεύθυνση αυτή αξίζει τον κόπο. Θα ήθελα να δώσω το σύνθημα ότι θα πρέπει να το βιώσουμε, ότι στην κρίση η μόνη δυνατότητα που έχουμε είναι να απαντήσουμε με ανθρωπιά. Με ανθρωπιά και αλληλεγγύη. Και να πω κάτι σε αυτό που είπε ο κύριος Ψαρουδάκης προηγουμένως από την Οκτάβα, ότι η λύση των κοινωνικών προβλημάτων δεν μπορεί να είναι μόνο η φιλανθρωπία. Αλλά η λύση των κοινωνικών προβλημάτων περιλαμβάνει οπωσδήποτε και τη φιλανθρωπία. Είναι η βασική ιδιότητα που πρέπει να μας διακρίνει. Να είμαστε φιλάνθρωποι. Ο ένας να στηρίζουμε και να αγαπάμε τον άλλο. Δεν υπάρχει άλλη λύση στην κοινωνία που βιώνουμε σήμερα. Φιλάνθρωποι λοιπόν, αλλά ταυτόχρονα στην κρίση, κύριε Παπακοσταντή, μπαίνουμε σε μια διαδικασία να σκεφτόμαστε περισσότερα, να επινοούμε, να βάζουμε τον εαυτό μας σε άλλες διαδικασίες για να βρούμε το διάξοδο. Έτσι. Να ενεργοποιούμαστε και να είμαστε και αισιόδοξοι. Και θα μου πείτε, μα σε μια τέτοια κατάσταση μπορεί κάποιος να είναι αισιόδοξος? Βεβαίως και μπορεί, αρκεί να σκεφτούμε ότι πάντα υπάρχει κάποιος που περνάει χειρότερα από εμάς. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να το σκεφτόμαστε όλοι και σε κάθε περίπτωση να προσβλέπουμε στο μέλλον με αισιοδοξία και με εμπιστοσύνη στις δυνάμεις του ανθρώπου. Αυτό πρέπει να το βάλουμε καλά μέσα μας. Με την ιδιότητα τώρα του εγκληματολόγου, κοινωνιολόγου, θέτω το λόγο. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Έβαλε το ζήτημα της συγκροτημένης κοινωνίας που εκ των πραγμάτων με την πολιτική της έκφραση που είναι και το κράτος θα πρέπει να θεσμοθετήσει συγκεκριμένες διαδικασίες ούτως ώστε να μην αρκεστούμε μόνο στην απλή φιλανθρωπική εκδήλωση προσφοράς για επιβίωση, αλλά στη συνολική αναβάθμιση της κοινωνίας. Και κυρίως με το στοιχείο που έβαλε της αξιοπρέπειας. Διότι πολλές φορές, ξέρετε, και η φιλανθρωπία και ο τρόπος που δίνεται δεν είναι ακριβώς για φιλανθρωπία, είναι πολλές φορές για επίδειξη φιλανθρωπίας και δεν φέρει και τα αποτελέσματα που χρειάζεται να φέρει. Αυτό είπαμε και στην αρχή του